Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Ευχαριστούμε που ήρθατε απόψε, ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Θα θέλαμε πολύ περισσότερους βέβαια, αλλά έχουμε πει και άλλη φορά, ούκεν το πολλό το F, για να αρχίσουμε σιγά σιγά, κύριε Παρβούλη, να παίρνουμε και στο θέμα, ας πούμε, της πολιτισμικής μας ταυτότητας και κληρονομιάς. Και ο κύριος Βαρβαρούσης νομίζω ότι είναι ο καταλληλότερος άνθρωπος να μας μιλήσει για αυτό το θέμα, δεδομένου ότι παρά το γεγονός ότι δεν είναι από την περιοχή μας, μένει όμως πολλά χρόνια εδώ στην περιοχή μας και είναι από τους ανθρώπους που έχουν μελετήσει την περιοχή μας, ίσως περισσότερο από τον καθένα. Με πολύ ενδιαφέρον λοιπόν απόψε θα τον παρακολουθήσουμε, θα τον ρωτήσουμε διάφορα πράγματα και θα μάθουμε από αυτόν αυτά που αυτός με πολύ κόπο έμαθε. Και ο κύριος Καρβούνης θέλει να πει κάποια πράγματα από το κοινό των βιωτών εδώ. Του Ελεύθερου Λαϊκού Πανεπιστημίου, ιδιαίτερα τον Δήμαρχο κύριο Τασιώτη, τον Πρόεδρο της Εταιρείας Βιωτικών Μελετών κύριο Κόλια και τον Πρόεδρο του Κοινού των Βιωτών κύριο Καρβούνη. Γνωρίζω ότι όλοι τους προσφέρουν έμπρακτα στην ανάπτυξη του τοπικού πολιτισμού. Επίσης, θα ήθελα να καλωσορίσω το εκλεκτό ακροατήριο. Νομίζω ότι η ποιότητα, κύριε Δημήτρη, μετράει και λιγότερο η ποσότητα, το είπατε ήδη κι εσείς. Στην σημερινή μου, θα έλεγα έτσι, εισήγηση, θα κάνω μια εισαγωγή και στη συνέχεια θα δείξω αντιπροσωπευτικά δείγματα τοπικού πολιτισμού από την αρχαιότητα. Πολλά είναι μνημεία, αρχαιολογικοί τόποι και διάφορα άρματα τα οποία κοσμούν τα μουσεία ανά τον κόσμο. Ο πολιτισμός της Βιωτίας και ειδικότερα της κεντρικής Βιωτίας είναι πολύ γνωστός, παρότι όμως έχει κάπως παραμεληθεί σε σχέση με γειτονικές περιοχές. Επειδή, αν θέλετε να σημειώσω, η πρόσφατη μετονομασία του Δήμου στηρίχτηκε ιδιαίτερα σε πολιτισμικά κριτήρια, θα ήθελα να υπογραμμίσω ότι πρόκειται εδώ για μια θετική πρωτοβουλία που θα πρέπει να ικανοποιεί όλους τους δημότες και όχι μόνο μια μερίδα. Και αυτό γιατί ο πολιτισμός από τη φύση του συμβάλλει στην κοινωνική αλληλεγγύη και στην κοινωνική συνοχή με το ιερό της Αθηνάς. Ιερό της Αθηνάς βέβαια έχουμε και στην Κορώνια που αποτελούσε και το βασικό στοιχείο για τα παμπιώτικα. Ήταν η γειτονία Αθηνά και παράλληλα ο Όστιν μας λέει ότι και στην Αλίατο βρήκε αναθήματα, βρήκε αφιερώσεις στο ναό αυτό, γι' αυτό είπε ότι είναι τη γειτονία Αθηνάς. Οι θεσπιές επίσης παρουσιάζουν κατοίκηση από την μη κιναϊκή εποχή, δηλαδή 1200 χρόνια περίπου πριν Χριστό. Και επίσης έχουν βρεθεί ειδόλια από την νεότερη νεολιθική. Ένα εντυπωσιακό ειδόλιο, ανθρωπόμορφο ειδόλιο, θα δούμε εδώ, παρουσιάζεται σε ξένα αρχαιολογικά Ινστιτούτα και αποκαλύφθηκε εδώ στις Θεσπιές. Επίσης η Άσκρη, στον πύργο της Άστερης, είναι η Ακρόπολη της αρχαίας Άθλης, πάνω στην κορυφή, αποκαλύφθηκε μικηνιακός περίπολος. Άρα λοιπόν, σε όλες αυτές τις περιοχές είχαμε μικηναϊκή παρουσία. Στην κλασική εποχή βλέπουμε ότι έχουμε επίσης μια κοινή πορεία των Θεσπιών και της Αλιάτου. Τα ιστορικά στοιχεία μας οδηγούν σε καταγραφή απλή ότι την περίοδο των Περσικών πολέμων ο Ξέρξης έστειλε στρατεύματα και κατέστρεψε τόσο τις Θεσπιές όσο και την Αλία του.
τους θεσποιείς, γιατί πολέμησαν με 700 οπλίτες δίπλα στον Λεωνίδα και αυτό συνέβαλε στην καταστροφή των Θεσποιών. Και οι αρχές πηγές αναφέρουν ότι και στην Αλίατο έστειλε στρατεύματα επειδή η Αλίατος δεν εμίδησε. Δηλαδή την έδωσε γη και είδο και αντιστάθηκε στα κελεύματα του Ξένηση. Άρα και οι δύο πόλεις αυτές καταστράφηκαν από τον Ξένηση. Είχαν δηλαδή μια κοινή πορεία. Η κοινή πορεία τη βλέπουμε βέβαια στην περίοδο του κοινού των ποιοτών, στην Ομοσπονδιακή, στην Ποιοτική Ομοσπονδία, όπου οι θεσποιείς εμφανίζονται με δύο ποιοτάρχες, ανάλογα όπως η Θήβα ήταν μια ισχυρή δύναμη, αλλά καταγράφεται ότι και η Αλίατος ήταν ιδρυτικό μέλος της Ποιοτικής Ομοσπονδίας. Αυτό απορρέει διότι οι Αλίαρτοι είχαν φτιάξει εδώ στην Ογιστό την πρώτη αμφικτιονία, την πρώτη συλλογική έκφραση πολιτικής συνεργασίας στον ελληνικό χώρο. Μια τελευταία κοινή πορεία των δύο αυτών πόλεων βλέπουμε κατά την Μακεδονική δυναστεία. Οι Μακεδόνες ήθελαν την παρουσία τους εδώ στην Ποιοτία, Αλίατος και θεσποιές μαζί, δεχόντουσαν Μακεδόνες πρέσβεις. Επειδή, κύριε Δήμαρχε, έχουμε φιλοξενούμενους από την Άσκρη και από τις θεσποιές, Μαυρομάτι, από την περιοχή, και επειδή εδώ παλιότερα είχαμε κάνει μια παρουσίαση σχετικά με τον αρχαίο πολιτισμό της Αλιάτου, θα έλεγα να προβάλλουμε και τις τρεις αυτές περιοχές, το θέμα της κοιλάδας των μουσών, τις θεσποιές και βέβαια της Αλιάτου, ξεκινώντας όμως από την, όπως το είπα, της Παλιάδου, από το βαρύτερο βορικό πάνω, από την Άσκρη, τη μικρή πόλη. Και θα αυτό μεταφράσω μετά στην Αλίατο, να προβάλλουμε τα βασικά μνημεία και να σχολιάσουμε αυτά τα μνημεία. Λοιπόν, πολλά τα γνωρίζετε, πολλά όμως όχι, γιατί προέρχονται να προβάλλουμε σε μεγαλύτερη οθόνη. Ωραία. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από την αρχή, μισό λεπτό. Κάπου έχω. Λοιπόν, εδώ βρισκόμαστε στη κοιλάδα των μουσών. Είναι ο άξονας που απλώνεται στο Περμισό ποταμό, όπως βλέπετε τον μικρό δρόμο. Ελπίζω να μην μου χαλάσει πάλι. Εδώ αυτός είναι ο δρόμος και αριστερά είναι ο Περμισός, που το χειμώνα έχει αρκετό νερό, παλιότερα ήταν βέβαια πάρα πολύ το νερό. Εδώ είναι το ιερό των μουσών και πιο πάνω, ανεβαίνοντας, βλέπουμε την Υποκρίνη και απάνω στην κορυφή, που θα δείξουμε εικόνες, είναι ο βωμός του Δία. Εδώ ακριβώς δεξιά είχαν στήσει οι Ρωμαίοι σκηνές και παραθέριζαν για να ακούνε και να βλέπουν τις παραστάσεις, τα μουσεία. Μουσικές παραστάσεις, θεατρικές παραστάσεις, έτσι. Εδώ μας έδωσε ένας Γάλλος αρχαιολόγος το πρώτο πλάνο από την κοιλάδα των Μουσών, όπου εδώ φαίνεται ακριβώς η περιοχή της αρχαίας Άσκρης, η Άσκρη, η Ακρόπολης, και εδώ ακριβώς είναι το ιερό των Μουσών και η κορυφή του Ελικόνα. Αριστερά εδώ, δεξιά, είναι οι θεσποιές και
η Παλαιοπαναγιά, δηλαδή η σύγχρονη Άσκ. Εδώ είναι μια σχεδιαστική αναπαράσταση από την κοιλάδα των Μουσών. Είναι το θέατρο όπου γινόντουσαν οι παραστάσεις, όπως ακριβώς ήταν στην αρχαιότητα, το έχουν παρουσιάσει οι αρχαιολόγοι. Είναι η στοά, όπου εδώ αφήνανε τα αναθήματα προς τιμήν των Μουσών. Εδώ ήταν η θέση με τα αγάλματα των Μουσών, 9 Μουσες, όλα τα αγάλματα των Μουσών, και αριστερά είναι ο ναός των Μουσών, εδώ δίπλα, θα το δούμε μετά. Εδώ. Όλη αυτή η περιοχή είναι ο ιερός χώρος, όπως τον ονομάζουν ιδιαίτερα οι δυτικοί. Αυτά είναι τα κατάλοιπα του ιερού, που υπάρχουν σήμερα μετά τις ανασκαφές που έγιναν τον προπαρασμένο αιώνα. Αυτή είναι μια φωτογραφία του 1952. Υπήρχαν περισσότερα αρχιτεκτονικά μέλη, τα οποία βέβαια πολλά έχουν κλαπεί, χρησιμοποιήθηκαν ως οικοδομικά υλικά στα σπίτια. Και μάλιστα μια επιτύμια στήλη είχαν βρει οι Γάλλοι σε ένα σπίτι που τη χρησιμοποιούσαν για κατόφλι. Και την πήραν ευτυχώς και την έχουν στο Μουσείο των Θηβών. Εδώ είναι η στοά, όπως και εδώ ήταν το 1890. Υπάρχουν σήμερα μόνο οι βάσεις, δυστυχώς αυτά οι δουλεμένες πέτρες έχουν εξαφανιστεί. Και η γνωστή φωτογραφία με τις 9 Μούσες, που είναι η Κλειό, η Ευτέρπη, η Θάλια, η Μελπομένη, Τεμψιχώρη, Αρατό, Πολυμνία, Ουρανία και Καλλιόπη. Πρόκειται για ένα ρωμαϊκό αντίγραφο από το δεύτερο μετά Χριστού αιώνα που βρίσκεται στο Μουσείο Λούβρου. Είναι η βασική, θα έλεγα, έτσι, και εδώ, μια απογύριση εικόνα, είναι από το Μουσείο Θηβών, όπου έχουμε τις βάσεις, τις πραγματικές βάσεις, για να διασφαλίσουν την επικράτειά τους, γιατί ο Χιστός ήταν στην επικράτηση της Αλιάρτου, είχαν κόψει νομίσματα με τον Ποσειδώνα. Από τη μία πλευρά και από την άλλη την Βιωτική Ομοσπονδία. Και οι Θεσποιείς είχαν κόψει νομίσματα με την θεά γνωστή πλέον Αφροδίτη. Και γι' αυτό την είχαν προσδώσει όχι μόνο αυτή την ομορφιά και το κάλος, αλλά και χαρακτηριστικά πολέμου για να τα διασφαλίσουν από διάφορες επιδρομές. Νόμισμα από τις Θεσπιές επίσης, με τη Βιωτική Ομοσπονδία και το χαρακτηριστικό στοιχείο των Θεσπιών. Εδώ έχουμε μία στήλη ουσιαστικά μαρμάρινη με την νίκη των Θεσπιών. Βρίσκεται στο Μουσείο του Βερολίνου. Από το 1868 έχει γίνει αυτή η μεταφορά. Επίσης, στις Θεσπιές, από τις Θεσπιές, το άγαλμα του Ασκληπιού. Το άγαλμα του Ασκληπιού. Εδώ, το λιγότερο γνωστό είναι τμήμα της σαρκοφάγου με την παράσταση της φυγής του Ορέστη με την Ιφηγένεια. Γνωρίζουμε την Ιφηγένεια Ναυλίδη. Εδώ έχουμε αυτή την παράσταση και βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών. Και από την άλλη πλευρά έχουμε πάλι στην ίδια σαρκοφάγο, τμήμα της σαρκοφάγου με παράσταση του Θώα, του βασιλιά που υποδέχτηκε τον Ορέστη με την Ιφηγένεια. Πάλι βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών. Και εδώ έχουμε μια σειρά από επιτύμβιες στήλες με ονόματα των νεκρών της εποχής. Βρίσκονται πολλά στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών, ορισμένα στο Αρχαιολογικό Μουσείο στις Θεσπιές και αρκετά μετά σε μουσεία του εξωτερικού. Μια επιτύμβια στήλη με άλογο και αναβάτη από Λεύθρα, με μόκαστρο, διαφορετικά ήταν η
οι θεσπιές του 1814 βρέθηκε. Επίσης, από τις θεσπιές επιτύμια στήλη το Αγαθοκή, όπως λέγεται, πάλι βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών. Επιτύμια στήλη της Διοδώρας βρίσκεται επίσης στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Αθηνών. Επιτύμια στήλη μιας κοπέλας, Σόπυρα, όπως λένε οι αρχαιολόγοι, πάλι στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Αθηνών. Επιτύμια στήλη με άλογο και ημίοχο, πάλι από τις θεσπιές στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών. Επιτύμια στήλη με καθισμένη γυναίκα και υπερέτρια, πάλι στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών. Επιτύμια στήλη με καθισμένη γυναίκα και υπερέτρια, πάλι στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών. Κοιτάξτε τι όμορφες παραστάσεις, ανάγλυφα, πολλά μαρμάρινα ανάγλυφα. Πάλι επιτύμια στήλη με οικογενειακή σκηνή στο Μουσείο των Θηβών. Πάλι στο Μουσείο των Θηβών μία στήλη με μικρό τοξότη. Παίρνονται τα χέρια, έχει κοπεί το μέρος του τόξου, αλλά το ερμηνεύουν ότι είναι ο μικρός τοξότης. Επιτύμια στήλη με οικογενειακή σκηνή πάλι από τις θεσπιές με το μωρό. Ομοίως, επιτύμιες της Πολυξένης, μια σειρά από επιτύμιες στήλες που είναι σε καλή κατάσταση, πάλι επιτύμια στήλη με νέο σκύλο, με νέο και σκύλο, και πύληνο ειδόλιο από τις θεσπιές για να φτάσουμε στο σαρκοφάγο με παράσταση Ηρακλή πάλι από τις θεσπιές. Είναι εδώ επιτύμια στήλη που βρέθηκε στην οικία του Παραχτάρη, όπως αναφέρεται στο Αρχαιολογικό Ινστιτούτο, που τη χρησιμοποιούσε κατόφλι στην οικία του. Και τέλος, τελειώνοντας, ανάγλυφο μαρμάρι στήλη με οικογενειακή παράσταση από τις θεσπιές, πάλι στο Αρχαίο Μουσείο, όπου ήταν στημένο το άταμα της Μούσας. Μια άλλη βάση αγάλματος, επίσης, ουρανία, φαίνεται πάλι επιγραφή επάνω. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο, επίσης, άλλη βάση από αγαλματισμούς, ήταν ακριβώς στην περιοχή δίπλα στο Ιερό το Μουσό. Και εδώ επίσης, ανάλογοι, βρίσκονται αποθηκευμένες, αν θέλετε, στην Ύπαιθρο στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών. Και εδώ είναι η βάση αγάλματος με την υπογραφή του Πραξιτέλη. Ο Πραξιτέλης έχει φιλοτεχνήσει το άγαλμα του Έρωτα, το άγαλμα της Φρίνης, που μέρη των οποίων υπάρχουν πάλι στο Μουσείο του Λούβρου. Εδώ πρόκειται για μία δίκηθο, μια μούσα καθισμένη σε βράχο στο Ιαπωνικό. Είναι το 730 π.Χ. Γνωστή βέβαια, υπάρχει σε όλα τα site, αλλά βρίσκει όμως στη γλυπτοθήκη του μονάχου. Και εδώ μία εικόνα από τον Ελικόνα, από τον, είναι σωστά, όπου εδώ φαίνεται ο δρόμος που ξεκινά και η κορυφή επάνω. Εδώ είχα την ευκαιρία το καλοκαίρι με το φιλοπροόδων να ανεβώ επάνω. Υπάρχει μια διάβαση που είναι εύκολη, βέβαια χρειάζεται περίπου 5-6 ώρες, αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να δει κανείς επάνω τα αρχαία αυτά και τα μνημεία που υπάρχουν. Αυτή είναι η υποκρίνη. Είναι, σύμφωνα με τη μυθολογία, εκεί που πάτησε ο Πίγασος στο φτερωτό άλογο για να βγάλει το νερό, και είναι εντυπωσιακή διότι έχει ένα καταπληκτικό τοπίο που μας θυμίζει πραγματικά τις μούσες, όπου πήγαιναν και τραγουδούσαν και χόρευαν. Και εδώ η κορυφή ακριβώς του Ελικόνα, που περπατούσαμε από πάνω για να φτάσουμε στο ιερό, στο βωμό του Δία. Ακριβώς εδώ υπάρχουν τα κατάλοιπα από το βωμό του Δία. Βλέπετε αυτές οι δουλεμένες πέτρες, η μία πάνω στην άλλη, και είναι εύκολη η διάβαση εκεί με τον σύλλογο Φιλοπροόδων.
Δίπλα από το Σύλλογο Φιλοπροόδων υπάρχει ένα θέατρο που κατά τον κύριο Πέπα είναι το φυσικό θέατρο, στο οποίο εκεί χόρευαν και τραγουδούσαν οι μουσες. Έχει μια καταπληκτική ηχό, δηλαδή ακουστική είναι. Προχωρούμε, ερχόμαστε κάτω και βλέπουμε την Ακρόπολη της Άσκρης. Και δίπλα στους πρόποδες ήταν η αρχαία Άσκρη. Πρόκειται για ένα κτίσμα, ένα μνημείο θα έλεγα, από την κλασική εποχή. Χρονολογείται από τον 8ο-7ο αιώνα σύμφωνα με μια οικογενειακή παράσταση. Ομοίως πάλι η οικογενειακή παράσταση από την περιοχή της Άσκρης. Και πάλι μια επιτύπια στήλη με ονόματα και ζώα, μικρά ζώα φαίνονται στην περίπτωση αυτή. Στην περιοχή έχουν κτιστεί πάρα πολλά εκκλησάκια. Είναι το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου, το της Αγίας Παρασκευής. Επίσης, στην περιοχή όπου ήταν το ιερό των Μουσών, ήταν το εκκλησάκι της Αγίας Τριάδας, όπου μετά το κατεδαφίσανε και κάτω από εκεί βρέθηκαν τα κατάλοιπα του ιερού των Μουσών. Σε όλες αυτές τις περιοχές υπάρχουν εκκλησάκια εκεί όπου υπήρχε αρχαίος ελληνικός πολιτισμός. Θα μου επιτρέψετε να μεταφερθώ στις αρχές της σκιές, όπου πραγματικά τα ιδρύματα είναι εντυπωσιακά. Εδώ είναι η σύγχρονη πόλη των Θησπιών και με κόκκινο είναι πολύτιμα δίψανα που θυμίζουν το μεγαλείο της αρχαίας πόλης. Είναι ο δρόμος, εδώ, πέρασαμε στην άλλη, πρέπει να από το χώρο της αρχαίας ορκιστού και στο βάτος η Αλίατος. Και σήμερα η ασφαλτοδρομένη οδός που παλαιό ήταν ο δρόμος των Θεοπρόπων. Εδώ οι ανασκαφές στην αρχαία Ορκιστό, πρόκειται εδώ για το βουλευτήριο της Ορκιστού, όπου εδώ ήταν η έδρα της αμφικτιονίας της Ορκιστού. Οι ανασκαφές που έχουν γίνει από τον αρχαιολόγο κ. Σπυρόπουλο, που ήταν έμφορος στην εφορία της Θηβώνας. Σήμερα, ακριβώς η περιοχή αυτή, όπως φαίνεται, με τις δουλεμένες πέτρες, ακριβώς όπως ήταν παλιά. Τώρα όμως κατάλοιπα έχουν εξαφανιστεί. Και εδώ είναι ακριβώς η θέση του ιερού του Ποσειδώνα. Οι ανασκαφές έδειξαν ότι βρέθηκε εδώ ένα πόρινο πιονόκρανο από το ιερό του Ποσειδώνα και επίσης μια επιγραφή πάλι που ήταν το άγραμμα Αριάρτη το ιερό. Φαίνεται ακριβώς η επιγραφή βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών. Και εδώ προχωρούμε μετά για να δούμε τον πύργο της Αλιάρτου που έχει κατασκευαστεί το 13ο αιώνα και μια σχεδιαστική παράσταση όπως ακριβώς ήταν αυτός ο πύργος στην κλασική εποχή. Θα δείτε εδώ ότι υπήρχαν οι όροφοι, οι ξυλίνοι από κάτω, από πάνω, ακριβώς για να υπάρχει προστασία και ασφάλεια, όπου από κάτω ήταν ένας αποθηκευτικός χώρος και εσωτερική σκάλα, αλλά σε έναν βαθμό και εξωτερική σκάλα, όπου όταν υπήρχαν εχθρικές διαθέσεις από άλλους, τότε μαζευόταν η σκάλα για να μην μπορέσουν να ανεβούν απ' έξω. Τέτοιους πύργους έχουμε εδώ στη Βηρητία πάρα πολλούς, πολλοί σώζονται στη Βηρητία, αλλά πολλοί από αυτούς έχουν εξαφανιστεί. Και από μακριά, μια φωτογραφία από τον πύργο αυτό που μας έχει δώσει ο Πάλτα το 1940. Και ο δρόμος, ο χρωματόδρομος, με το γάιδαρο, ακριβώς, μια εντυπωσιακή εικόνα και δεξιά ακριβώς το σπήλαιο του πύργου. Και ο τρόπος που έγινε άσφαλτος στη συνέχεια. Και φυσικά το diffusion όρος, όπου εδώ
υπήρχε η πηγή Τηλφούσα με την ομώνυμη νύμφη, φύλακας της πηγής αυτής, που ήρθε ο Απόλλωνας να κτίσει το ιερό, το μαντίο, και μετά στη συνέχεια κτίσανε το ιερό και οι ανασκαφές έφεραν το ιερό του Απόλλωνα στο φως, κατάλοιπα αυτού του ιερού, και εδώ ακριβώς ο χώρος αυτός που γινόντουσαν διάφορες ιεροτελεστίες. Σήμερα πώς είναι αυτός ο χώρος, δίπλα στο εκκλησάκι που υπάρχει στους πρόποδες του Τηλφωσίου Όρου. Όλα αυτά ανήκουν στην επικράτεια της αρχαίας Αλιάρτου και βέβαια της σημερινής, του σημερινού τύπου Αλιάρτου Θεσπίανου. Ακριβώς δίπλα από την αρχαία πόλη που θυμίζει ακριβώς την νεολιθική παρουσία των Θεσπίανων. Πρόκειται για ένα πύληνο αγγείο όπου ήταν ανάγλυφο. Ήταν ανάγλυφο πάνω στο αγγείο αυτό και βρέθηκε αυτό το κομμάτι. Σχολιάζεται και βρίσκεται σε αρχαιολογικό μουσείο. Είναι αντίγραφο από τον έφηβο έρωτα, από το ιερό του έρωτα, όπου στις αρχαίες θρησκείες γιορτάζονταν τα ερωτήρια. Το άγαλμα αυτό φιλοτέχνησε ο γλύπτης Λύσιππος τον 4ο αιώνα π.Χ. και σήμερα σώζεται αντίγραφο στο Λούβρο. Διάφορα Ινστιτούτα και αρχαιολογικά μουσεία έχουν αντίγραφα με διαφορετικές εικόνες. Επίσης στο Μουσείο του Λονδίνου υπάρχει, στο Μουσείο του Βερολίνου και επίσης στο Βατικανό υπάρχει αυτή η κεφαλή του έφηβου έρωτα. Είχε μεγάλη απήχηση στο δυτικό κόσμο. Η γιορτή που γινόταν στις θρησκείες, τα ερωτήρια. Και πρέπει να σας πω, και ο Πλούταρχος μας αναφέρει ότι στα ερωτήρια, στις εορταστικές αυτές εκδηλώσεις, πήγαιναν τα νέα ζευγάρια, νεόνυφοι, για να γιορτάσουν. Και ο ίδιος ο Πλούταρχος, όταν παντρεύτηκε, έκανε. Αλλά όμως δεν αξιοποιείται τόσο, γιατί ξέρετε, ο πολιτισμός πάντα χρειάζεται και οικονομικά μέσα. Σήμερα ιδιαίτερα αυτά είναι πενιχρά και δυστυχώς παραμένει κλειστό. Ορισμένα αγγεία με παραστάσεις πάλι από τις θρησκείες στο Μουσείο στο Αθηνών. Αυτά είναι από μέλη τα οποία έχουν τα συνθέσει πάλι στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θηβών. Ερυθρόμορφος κρατήρας. Όταν τα βλέπει κανείς από κοντά είναι αρκετά εντυπωσιακά. Από το Μουσείο Θηβών πάλι λύκηθος, ερυθρόμορφος λύκηθος. Επίσης λύκηθοι στο Μουσείο Θηβών βρίσκονται με διάφορες παραστάσεις. Εδώ παίζει φλάουτο και πιο πέρα είναι. Λοιπόν, αυτά ήταν βασικά στοιχεία, αντιπροσωπευτικά δείγματα του αρχαίου. Οι ημερομηνίες που ήταν πάνω στις επιτήριες στήλες. Ναι. Αυτά είναι οι ημερομηνίες απόκτησης. Και τα έχω καταχωρήσει στα αρχαιολογικά Ινστιτούτα. Ανοίξει τη λεσσαπάτα στην Ναι, ναι. Τα έχουν γράψει. Όταν τις βρήκανε, γράψανε ακριβώς. Δεν είναι εξεδίλες, είναι χαραγμένες με μολύβι, με ειδική μελάνη και φαίνεται έτσι. Πάμε στην αρχαία Αλιάρτου. Όπου εδώ ήταν κτισμένη η αρχαία πόλη, περίπου 6.000 κατοίκους. Ήταν ευτυχισμένη με ισχυρά τείχη. Λοιπόν, είναι αεροφωτογραφία με την αρχαία πόλη και εδώ είναι ο λόφος. Ο λόφος φαίνεται της αρχαίας Αλιάρτου και κάπου εδώ στο κέντρο είναι το ιερό της Αθηνάς. Φαίνεται χωρίς το ύψωμα και η αρχαία πόλη. Και ο Κηφισός δίπλα αριστερά, δίπλα στην Κοπέλινα.
Εδώ είναι από τις ανασκαφές το 1926 του Όστη. Είναι το ιερό της Αθηνάς με τα κατάλοιπα που έχουν βρεθεί. Πολλά από αυτά δεν υπάρχουν σήμερα γιατί χρησιμοποιήθηκαν ως οικοδομικό υλικό για σπίτια. Και το ιερό της Αθηνάς σήμερα, ακριβώς η θέση αυτή όπως υπάρχει σήμερα. Είναι δουλεμένες πέτρες, λίθοι, όπως ακριβώς στην αρχαιότητα, με τα πρώτα χρήματα που θα δώσει μια νέα κυβέρνηση, κύριε Δήμαρχε, θα μπορέσετε να κάνετε μια αναστήλωση με τη συμβολή της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας. Εδώ είναι πάλι ένας πίνακας που μου έχει φιλοτεχνήσει το 1805 ο Σιμώνη, ο οποίος συνόδευε τον περιεγητή Ντότουελ. Μας έδωσε ωραιότατα στοιχεία και εδώ είναι η κολόνα που είχε δει τότε το 1805 της Μικηνοϊκής εποχής. Αυτή δεν υπάρχει σήμερα, έχει πέσει, υπάρχουν μόνο οι μικρές πέτρες. Φαίνεται ότι είναι της Μικηνοϊκής εποχής διότι είναι οι μικρές πέτρες δουλεμένες και ακριβώς η σύνθεσή τους οδηγεί στη Μικηνοϊκή εποχή. Η φωτογραφία είναι από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και η κοπαΐτα στο βάθος. Εδώ πάλι από τις ανασκαφές του 26 από του Όστη η Στοά με τους 4 κύονες. Πρόκειται εδώ για την είσοδο που πήγαινε στο ιερό, περνούσαν οι ιερείς. Και όπως φαίνεται ακριβώς από μια άλλη όψη, το ιερό της Αθηνάς με τα κατάλοιπα και στο βάθος η κοπαΐτα. Σήμερα είναι φυσικό, τα ευρήματα είναι πιο πολλά από αυτά από το ιερό των μουσών σήμερα. Δυστυχώς η αρχαία Λιατός καταστράφηκε το 171 π.Χ. και δεν ξαναχτίστηκε από τότε. Όμως, ιστορικοί και αρχαιολόγοι λένε ότι ήταν μια βασική πόλη στο κέντρο της Βιωτίας, με πλούσιο πολιτισμό. Πολλά όμως έργα τέχνης έχουν μεταφερθεί στη Ρώμη και αρκετά έχουν χαθεί. Ο διάδρομος της εισόδου στο ιερό της Αθηνάς. Επίσης, ο περίπολος της Αθηνάς. Πάλι στην κορυφή, δίπλα στο ιερό. Και εδώ είναι τμήματα από την Μικηναϊκή Ακρόπολη της Αλιάρτου, φωτογράφησαν παλιότερα οι αρχαιολόγοι στο ρόφο της αρχαίας Αλιάρτου. Και μια μορφή από την άλλη πλευρά, πάλι μικηναϊκό κτίσμα και στο βάθος η κοπαΐτα. Τα ισχυρά τείχη που οι αρχαιολόγοι λένε ότι τα έκτισε ο Μέγας Αλέξανδρος, γιατί είχαν δείξει αυτή με το φιλομακεδονικό κόμμα που είχε επικρατήσει και τη βοήθεια που δώσανε στους Μακεδόνες. Οι θεσποιείς θα πρέπει να βοήθησαν τον Μέγα Αλέξανδρο για την καταστροφή της Θήβας. Αυτό είναι γνωστό, όπως και οι Λιάρτοι συνέβαλαν σε αυτή την κατεύθυνση, γιατί κατά καιρούς οι Θηβαίοι είχαν δείξει δείγματα καταπιεστικής πολιτικής. Τα ισχυρά τείχη, πάλι με βασικούς εδώ αρχαιολόγους, από το 1893, όπως φαίνονται στο λόφο της αρχαίας Αλιάρτου, αυτή η εικόνα υπάρχει και σήμερα έτσι. Αυτά είναι οι δουλεμένοι λίθοι, όπως υπήρχαν την παλιά εποχή. Και τα ισχυρά τείχη στον δρόμο ακριβώς που περνά η έξοδος της πόλης προς την Λιβαδιά. Γύρω-γύρω η Ακρόπολη ήταν τυχισμένη με ισχυρά τείχη. Και εδώ δίπλα ακριβώς έγινε η μάχη με τους Σπαρτιάτες, όπου έπεσε ο στρατηγός Λύσανδρος, ο μεγάλος στρατηγός. Και δίπλα πιο πέρα είχαν χτίσει οι Ελιάρτοι το μνημείο για να τιμήσουν τη νίκη τους στους Σπαρτιάτες. Εδώ οι πηγές αναφέρουν ότι ο Λύσανδρος είχε υποτιμήσει τη δύναμη των Αλιαρτίων και λέει ότι ήταν εύκολη υπόθεση να τους κατακτήσουν γρήγορα και πήγαν μετά από μερικές μέρες που περιμένανε και απαιτούσαν με τελεσίγραφα να του παραπαραδοθούν. Οι Αλιάρτοι έλεγαν όχι και εκείνη τη στιγμή που έδωσε εντολή ο Λύσανδρος
να μπουν μέσα στην πόλη, ανοίγουν οι πόρτες και ο Αλιάρτιος Ανήρ, όπως αναφέρεται στην ιστορία, νεόχωρος, χτύπησε με το δόρυ τον Λύσανδρο και έχει κατατροπώσει μετά όλους τους Σπαρτιάτες. Είναι η έντοξη ιστορία της Αλιάρτου. Και εδώ δίνει ακριβώς η πυθία το χρησμό στις ιερίες, όπου έλεγε τον οπλίτη που κυλαϊτεί να τον αποφύγεις. Φύγε μακριά από τον δράκοντα που δόλια απαντήσει πίσω σου. Ο Λύσανδρος πήρε το χρησμό αυτό και λέει μήπως υπάρχει κάποιος που λέγεται οπλίτης, γιατί φοβόταν μήπως τυχόν επαληθευτεί ο χρησμός. Και αφού ρώτησε όλους τους ρέτες, όχι. Γι' αυτό έδωσε εντολή να επιτεθεί στην πόλη. Αλλά όμως μετά διαπιστώθηκε ότι ο οπλίτης που κελαϊδί ήταν ένα ριάκι, ένα ποτάμι. Περνούσε από δίπλα και ο δράκοντας που δόλια απαντήσει πίσω σου ήταν ο νεόχωρος, ο πλήτης που είχε την ασπίδα με τον δράκοντα. Και έτσι επιβεβαιώθηκε ο χρησμός. Γι' αυτό αναφέρεται ο δε αποκτήνας των Λύσανδρων Αλιάρτιος Ανήρ, όνομα νεόχωρος. Εδώ η αρχαία πόλης. Ο λόφος της αρχαίας, η σημερινή Αλίαρτος, και εδώ που φαίνεται προς τα στίγματα αυτά είναι το ιερό της Αθηνάς. Εδώ που υπάρχει αυτή η προβάτα με τα ζώα, ακριβώς εδώ υπήρχε η αγορά της αρχαίας Αλιάρτου, σύμφωνα, και εντυπωσιακή, αλλά δυστυχώς όμως οι αρχαιολόγοι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Θα το πάλι, γιατί αυτή είναι το ειδόλιο της Τονίας Αθηνάς που βρέθηκε στο αρχαίο νεκροταφείο της Αλιάρτου. Τονία Αθηνά βέβαια ήταν η θεότητα που γιορτάζονταν στα Παπιώτια, αλλά υπήρχε και εδώ στην αρχαία Αλιάρτου. Εδώ πάλι το νόμισμα της βιωτικής ομορφωνίας, το κοινό των βιωτών, με την Αθηνά και την βιωτική ασπίδα, και ένα εντυπωσιακό γυναικείο εδόλιο βρέθηκε στο νεκροταφείο της αρχαίας Αλιάρτου. Αυτό το έχουν πάρει οι αρχαιολόγοι σαν υπόδειγμα για την αρχαία γυναίκα και την ομορφιά της. Εδώ μία Ιώ ήταν η ιέρια της Σύρας, η Ρωμένη. Προσέξτε λίγο να δείτε την ιστορία, βρέθηκε στο αρχαίο νεκροταφείο της Αλιάρτου. Η Ιώ ήταν ερωμένη του Δία και για να φύγει από τη μήνη της Ήρας, με την αντιρρησική, την μεταμόρφωσε σε αγελάδα. Και εδώ ακριβώς φαίνεται τη στιγμή της μεταμόρφωσης που φαίνονται τα κέρατα ακριβώς που βγαίνουν. Το χάσαμε λίγο. Πάει πίσω έτσι, ναι. Πάμε μπροστά εδώ. Το βινάκι μου πίσω εδώ. Επίσης, διατυπαλίστρια με πέπλο, μάτιο και πόλο. Πάλι από την περιοχή της αρχαίας Αλιάρτου. Το αρχαιολογικό. Νεαρή γυναίκα στολισμένη για θρησκευτική πομπή. Εδώ γινόντουσαν στην περιοχή τα λεγόμενα οχίστια, εορταστικές εκδηλώσεις προς τιμή του Ποσειδώνα στην Αιγιστό. Μας αναφέρει και ο Όμηρος και ο Πίνδαρος. Και στολίζονταν για να τιμήσουν τον Ποσειδώνα και παράλληλα μια εορταστική εκδήλωση που λάμβανε χώρα από το ιερό της Αθηνάς μέχρι την Αιγιστό στο ιερό του Ποσειδώνα. Πήρε την πρωτομή της θεάς Δήμητρας με πόλο και πέπλο. Πάλι από το αρχαιολογικό, από το νεκροταφείο της αρχαίας Αλιάρτου. Γυναικείο εδόλιο με στεφάνι από καρπούς. Πάλι για εορταστικές εκδηλώσεις. Και βέβαια κεφαλές της Δήμητρας με τερακότα, με στεφάνι και στάχια. Γυναικεία κεφαλή από τερακότα, ευρήματα μονοσκαφές στο νεκροταφείο. Αυτές οι άγριες μορφές εδώ, να κοιτάξτε,
έχουν ιδιαίτερη σημασία με το στόμα του ανοιχτό, γιατί ήταν στην περίοδο που γιορτάζονταν τα Θεοδέσια προς τιμή του Διονύσου. Και ήταν οι μάσχες ουσιαστικά για να τιμήσουν τον Διόνυσο και τα Θεοδέσια. Αυτά γινόντουσαν στην αρχαία πηγή της Σούσα μέχρι κάτω που έφτανε σήμερα που είναι κοντά στην αεροπορία, πίσω από την αεροπορία. Διάφορα αγγεία και δόλια βρίσκονται στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Λονδίνου. Ανάλογα επίσης, αρκετά στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Λονδίνου. Ομοίως, αυτά βρέθηκαν εδώ τις ανασκαφές του Όστιν και της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας. Εδώ μια φιάλη με επιγραφή φιλίας, θα έλεγα στοιχείο φιλικής έκφρασης προς τις φιλικές πόλεις. Και το κλασικό νόμισμα γνωστό πλέον της Αθηνάς, τον Ποσειδώνα, να κρατά την τρίαινα με τη λέξη Αριάρτιον και την ποιοτική ασπίδα. Αυτό ως δείγμα της αναγνώρισης από την πλευρά και τιμής προς τη θεότητα αυτή, αλλά και από την άλλη πλευρά μια πολιτική έκφραση για τη διασφάλιση της επικράτειας από την περιοχή της Ογιστού. Ο Ογιστός ανήκει στην επικράτεια της Αλιάρτου. Πάλι νόμισμα από την αρχαία Αλιάρτου, το Χ είναι Χαλιάρτος, όπως αναφέρεται στην κλασική εποχή, ήταν σήμερα ή ως μετατράπηκε μετά σε Δασία. Αλιάρτος. Τελειώνουμε από τα επίγοντα. Από τη Δήμα, στην Ογιστό, το σπήλαιο Σετή Πύργου, η αρχαία Αλίατος, η Πέτρα, η Οκαλέα, τη Φούσιον. Είναι αυτός ακριβώς ο πολιτισμικός άξονας της περιοχής. Να το βάλω σε μία... Από το χώρο της αρχαίας Ογιστού και στο βάθος η Αλίατος. Και σήμερα η ασφαλτοδρομένη οδός που παλαιό ήταν ο τρόπος των Θεοπρόπων. Εδώ οι ανασκαφές στην αρχαία Ογιστό, πρόκειται εδώ για το βουλευτήριο της Ογιστού, όπου εδώ ήταν η έδρα της αμφικτιονίας της Ογιστού. Οι ανασκαφές που έχουν γίνει από τον αρχαιολόγο κ. Σπυρόπουλο, που ήταν έμφορος στην εφορία της Θημώνας. Σήμερα, ακριβώς η περιοχή αυτή, όπως φαίνεται, με τις δουλεμένες πέτρες, ακριβώς όπως ήταν παλιά. Τώρα όμως κατάλοιπα έχουν εξαφανιστεί. Και εδώ είναι ακριβώς η θέση του ιερού του Ποσειδώνα. Οι ανασκαφές έδειξαν ότι βρέθηκε εδώ ένα πόρινο πιονόκρανο από το ιερό του Ποσειδώνα και επίσης μια επιγραφή πάλι που ήταν το άγραμμα Αριάρτη το ιερόν. Φαίνεται ακριβώς η επιγραφή βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θημών. Και εδώ προχωρούμε μετά για να δούμε τον πύργο της Αλιάρτου που έχει κατασκευαστεί το 13ο αιώνα και μια σχεδιαστική παράσταση όπως ακριβώς ήταν αυτός ο πύργος στην κλασική εποχή. Θα δείτε εδώ ότι υπήρχαν οι όροφοι, οι ξύλινοι, από κάτω, από πάνω, ακριβώς για να υπάρχει προστασία και ασφάλεια, όπου από κάτω ήταν ένας αποθηκευτικός χώρος και εσωτερική σκάλα, αλλά σε έναν βαθμό και εξωτερική σκάλα, όπου όταν υπήρχαν εχθρικές διαθέσεις από άλλους, τότε μαζευόταν η σκάλα για να μην μπορέσουν να ανεβούν απ' έξω. Τέτοιους πύργους έχουμε εδώ στη Βενετία πάρα πολλούς, πολλοί σώζονται στη Βενετία, αλλά πολλοί από αυτούς έχουν εξαφανιστεί. Και από μακριά, μια φωτογραφία από τον πύργο αυτό που μας έχει δώσει ο Πάλτα το 1940. Και ο τρόπος, ο χρωματόδρομος, με το γάιδαρο, ακριβώς μια εντυπωσιακή εικόνα και δεξιά ακριβώς το σπήλαιο του πύργου. Ο τρόπος που έγινε άσφαλτος στη συνέχεια.
Και φυσικά το diffusion όρος, όπου εδώ υπήρχε η πηγή Τυφούσα με την ομώνυμη νύμφη, φύλακας της πηγής αυτής, που ήρθε ο Απόλλωνας να κτίσει το ιερό, το μαντίο, και μετά στη συνέχεια κτίσανε το ιερό και οι ανασκαφές έφεραν το ιερό του που ο Απόλλωνας στο φως, κατάλοιπα αυτού του ιερού, και εδώ ακριβώς ο χώρος αυτός που γεννόντουσαν διάφορες ιεροτελεστίες. Σήμερα πώς είναι αυτός ο χώρος? Δίπλα στο εκκλησάκι που υπάρχει στους πρόποδες του Τυφωσίου όρου. Όλα αυτά ανήκουν στην επικράτεια της αρχαίας Αλιάρτου και βέβαια της σημερινής, του σημερινού Δήμου Αλιάρτου του Θεσπιάνου. Παρότι δεν το είχα στο πρόγραμμα, γιατί είναι μια περιοχή που δεν έχει ακόμα ερευνηθεί, αυτή είναι η αρχαία πηγή, όπου εδώ κατά την παράδοση και τη μυθολογία οι νύμφες του Ελικόνα έλουζαν το μικρό Διόνυσο, όπως μας περιγράφει ο Πλούταρχος, και τον έχουν αναθρέψει. Από εδώ μεγάλωσε και έφυγε μετά για να κάνει το μεγάλο ταξίδι και να πάει να συναντήσει τις θεότητες στον Όλυμπο. Αργότερα. Και εδώ η πηγή αυτή πιο πέρα από τον μεγάλο βράχο είναι μια δουλεμένη πέτρα με παραστάσεις που υπήρχε νερό και το χειμώνα ακόμα υπάρχει σήμερα νερό, λίγο λιγοστό νερό, όπου γιορτάζονταν παράλληλα και τα Θεοδέσια. Από μακριά ο χώρος αυτός, όπως φαίνεται, η περιοχή της Σοκαλέα, στην πλαγιά του Ελικόνα, μια δασόδης περιοχή, και εδώ ακριβώς βρίσκει παράσταση από με τον Ερμή να μεταφέρει το μικρό Διόνυσο στις νύφες του Ελικόνα. Μια άλλη παράσταση, επίσης, ο Ερμής δίνει το μικρό Διόνυσο στην αγκαλιά μιας νύμφης για να την μεταφέρει στην Κρίνη και Σούσα. Μια ανάλογη περίπτωση, πάλι όπου εδώ οι νύμφες λούζουν τον μικρό Διόνυσο. Μια εντυπωσιακή, θα έλεγα έτσι, εικόνα που η περιοχή εδώ έχει μια παρουσία από την περιοχή των έχουν καταγράψει οι νεότεροι αρχαιολόγοι, ο Ορχομενός, η αρχαία Αλίατος και τα σπήλια, ο Χιστός κτλ. Στην περιοχή και οι καταπότρες. Λοιπόν, μια άλλη φωτογραφία, ένα σχέδιο από την Κοπαΐδα, μας έχει μεταφέρει μια Ιταλίδα αρχαιολόγος, όπως ήταν παλαιό, και τα σημεία, οι βούλες αυτές, είναι οι καταπότρες που υπήρχαν παλιά. Η Κοπαΐδα είναι μια από τις μεγαλύτερες, είναι η μεγαλύτερη λεκάνη με καταπότρες στην Ελλάδα. Διάφορες, θα έλεγα, περιοχές της ανατολικής λεκάνης της Κοπαΐδας, με τα διάφορα σπήλια, όπως είναι το σπήλιο του Πύργου και βέβαια το σπήλιο του Σεϊτή, εδώ, όπου έζησαν, όπως μας αναφέρουν οι αρχαίοι που έκαναν σκαφές, άνθρωποι Homo sapiens από την εποχή των Παγιδών, δηλαδή 30.000 χρόνια πριν από σήμερα. Εκεί βρέθηκαν λίθινα εργαλεία, τα οποία χρησιμοποιούσαν για την προστασία τους και για την συντήρησή τους. Η εικόνα το 1941 από τον Στάμφους, όπως ακριβώς ήταν, η μάντρα μπροστά που χρησιμοποιούσε κάποιος βοσκός με το όνομα Σεϊτή, γι' αυτό πήρε και το όνομα το σπήλαιο αυτό. Το εσωτερικό του σπηλαίου με τις έγχρωμες αυτές παραστάσεις πραγματικά μας δίνει μια εικόνα προϊστορικής εποχής. Η παράδοση αυτό που επίδειξε το σπηλαίο του Σαρακινού. Ορίστε. Αυτό που επίδειξε ήταν πριν από το σπήλαιο του Σαρακινού. Αυτό βρέθηκε πριν από το Σαρακινό. Γιατί βρέθηκε στο Σαρακινό θεωρητικά πριν. Θα έχει κάνει ο αρχαιολόγος Σάμψον, έχει κάνει
ανασκαφές, ο Νεότης είναι το μεγάλο αυτό σπήλαιο στο Σάκη. Η προϊστορική ανθρωπή. Με αυτά έκοβαν την τροφή, τη μαγείρευαν και τη χρησιμοποίησαν επίσης για όπλα, προσέδιναν στοιχεία σε κομμάτια από ξύλα για να μπορέσουν να προστατευτούν. Και επίσης ορισμένα σχέδια από αυτά τα εργαλεία έχουν μεγάλη σημασία για τους προϊστορικούς αρχαιολόγους και είναι τα πρώτα λίθινα εργαλεία που βρέθηκαν σε ελληνικό έδαφος. Και η αποκάλυψη του ΣΕΙΤΗ το 1941, την εποχή ακόμα της κατοχής, είναι αυτή η οποία άλλαξε τον προϊστορικό χάρτη της Ελλάδος, όπου έλεγαν ότι δεν υπήρχε κατοίκηση στην Ελλάδα από την παλαιολιθική εποχή. Και με την αποκάλυψη αυτή στο ΣΕΙΤΗ πλέον διαμορφώθηκε ο νέος πολιτισμικός χάρτης της παλαιολιθικής εποχής. Και είναι εδώ μια τομή που είχε κάνει η αρχαιολόγος Σμιτ από την Ελβετία στο ΣΕΙΤΗ, διότι ήρθε και ξανά έκανε ανασκαφές. Και εδώ είναι ακριβώς τα εργαλεία που βρήκε μέσα στο έδαφος σε 2 μέτρα περίπου βάθος όταν έχει σκάψει. Αυτά τα λίθινα εργαλεία που για μας δεν έχουν ιδιαίτερη σημασία, αλλά όμως για τους αρχαιολόγους έχουν ιδιαίτερη. Αυτή είναι μια καλλιτεχνική παράσταση των ανθρώπων της προϊστορικής εποχής. Οι άνθρωποι αυτοί ήρθαν από την Αφρική και επεκτάθηκαν στην Ευρώπη. Ο πρώτος αριστερά είναι ο Homo erectus, ο όρθιος άνθρωπος, ο οποίος εξαφανίστηκε μετά και ήρθε ο ανατομικά σύγχρονος άνθρωπος, ο Homo sapiens. Και εδώ είναι ένας χάρτης πώς ακριβώς έφτασαν από την Αφρική στην Ευρώπη 20-30.000 χρόνια πριν από σήμερα. Και ο χάρτης που παρουσιάζει τις γραμμέντιες θέσεις, δηλαδή τις θέσεις της νεότερης νεολιθικής στην Ελλάδα, όπου το 17 είναι το ΣΕΙΤΗ. Λοιπόν, περιοχή και τον τρόπο μπορεί κανείς να τον αξιοποιήσει. Όλοι μας είμαστε περήφανοι για τον πολιτισμό μας, ειδικά όμως περιοχές που έχουν πλούσιο πολιτισμό, νομίζω ότι κάνουν τους ανθρώπους ακόμα πιο περήφανους. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο καθηγητή. Νομίζω ότι ήταν εξαιρετικό μάθημα απόψε αυτό που μας έκανε. Κάποιες ερωτήσεις ενδεχομένως σύντομες όμως έτσι για να... Βεβαίως. Την περίοδο της Μυθιναϊκής εποχής, τα ευρήματα δηλαδή είναι της Μυθιναϊκής εποχής. Έτσι, την ίδια περίοδο ζήσανε, υπήρχε δηλαδή αρχαία τους με την Μηνιακή δυναστεία, δηλαδή την περίοδο των Μηνίων, τη Μυθιναϊκή εποχή, και το 1600 με το 1700. Την ίδια περίοδο είχαμε την αρχαία αυτό. Μια και είναι μυθιναϊκά τα ευρήματα. Η περίοδος, την εποχή των Μηνίων στον Ορχομενό ήταν μια συγκεκριμένη εποχή που ξεπερνά κάπως το θέμα της Μικηναϊκής εποχής. Η Μικηναϊκή εποχή είναι το μεγάλο ρεύμα που ξεκίνησε από τις Μικήνες και ο πολιτισμός αυτός επεκτάθηκε και στη Βιωτία και χαρακτηρίζεται από τις Ακροπόλεις. Έχουμε Μικηναϊκή Ακρόπολη στη Θήβα, Μικηναϊκή Ακρόπολη στο Βλά, Μικηναϊκή Ακρόπολη στην Αρχαία Λίατο, όπως και επίσης σε άλλες διάφορες πόλεις. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό στοιχείο. Η Μικηναϊκή εποχή σε ένα αρχαιολογικό χώρο χαρακτηρίζεται από την Ακρόπολη. Τώρα, οι Μηνίες είναι ο λαός του Ορχομενού, είναι ένας, αν θέλετε, μυθικός λαός που έχει προχωρήσει πολύ πιο νωρίς στην αποξήρανση της λίμνης, χαρακτηρίζεται από αυτή την εποχή και χτίσει το μεγάλο πολιτισμό του Ορχομενού και έχει χτίσει αυτά τα μεγάλα μνημεία, τα οποία μετά αποκάλυψε ως Λίμαν και έχει προσδώσει ακριβώς το νόημα αυτού του μνημεία. Δηλαδή, σαν χρονολογίες. Σαν χρονολογίες είναι πιο ύστερη η εποχή του Μικηναϊκή εποχή.
Μπορούμε να πούμε χοντρικά το 1300 και πιο μπροστά που προσπάθησε να αποξηράνει την Κοπαΐδα, οι Μηνίες, και 1200 ας πούμε π.Χ. είναι η Μικυλαϊκή εποχή. Η ερώτηση είναι η πρόταση. Η ερώτηση είναι η εξής. Πώς εξηγείται ότι ο Θεός, ο Ποσειδώνας, μια και είναι η περιοχή μας εδώ πέρα, δεν είναι σε διάρκεια θάλασσα, ο Ποσειδώνας είναι Θεός της θάλασσας, δεν είναι. Πώς εξηγείται να τον λάβουμε περιοχή 1. Και κάνω το εξής, δεν ξέρω την ειδικότητά σας ακριβώς, αλλά επειδή είπατε στο τέλος ότι να γίνει αξιοποίηση της ιστορίας αυτής της πολιτικής κληρονομιάς, θέλω να το εξής, ότι καλό είναι και εσείς σαν πανεπιστημιακός καθηγητής, αλλά και ο Δήμος από εδώ πέρα, προκειμένου να έχει ένα στρατηγικό σχεδιασμό άλλο για την ανάπτυξη, να είχα δει μια μελέτη της Ακαδημίας Αθηνών που έλεγε η πολιτιστική κληρονομιά ως παράγον οικονομικής ανάπτυξης. Να μην περιμένουμε τώρα με τα μέτρα αυτά να βγάλουμε πέρα το μαδανοπίδαδο που τρεβάμε, αλλά να προκυρηθούν κάποιες μελέτες, ίσως στο πανεπιστήμιο, στο πανεπιστήμιο, μεταπτυχιακές, μεταπτυχιακές, για τον τρόπο αξιοποίησης, οικονομικής αξιοποίησης, όλο αυτό το ερωτημάτων. Αλλά παράγει το Δήμος. Σωστά. Προς αυτή την κατεύθυνση υπάρχουν ορισμένα δείγματα. Παραδείγματος χάρη το Αρχαιολογικό Μουσείο των Θεσπιών έχει γίνει εκεί μια μελέτη σε μεταπτυχιακό επίπεδο και είναι εντυπωσιακή πώς πρέπει να επεκταθεί. Επίσης, εδώ στην Αλιάρτο έχει γίνει μια καταγραφή των πολιτιστικών μνημείων και του πολιτισμού γενικότερα, αλλά και της νεότερης εποχής, από την εποχή του Μεσαίωνα και στη συνέχεια όλων αυτών των μνημείων έχουν καταγραφεί πλήρως και υπάρχουν στα επίσημα αρχαιολογικά Ινστιτούτα, αλλά και όποιος μπορεί να προσφέρει. Υπάρχουν πάρα πολλοί πολιτιστικοί σύλλογοι που ενδιαφέρονται και προχωρούν προς αυτή την κατεύθυνση και νομίζω και ο κ. Δήμαρχος συντονίζει λίγο πολύ αυτές τις προσπάθειες. Όποιος μπορεί να προσφέρει οτιδήποτε είναι ευπρόσδεκτος προς αυτή την κατεύθυνση. Άλλωστε η ομιλία για αυτό το σκοπό έχει γίνει, ακριβώς σε πρώτη φάση σαν στόχος να ενημερωθεί το κοινό για τη σημασία και στη συνέχεια βέβαια να προχωρήσουν μια αξιοποίηση όλων αυτών των στοιχείων. Αυτό προϋποθέτει τη γνώση πρώτα όλων για να μπορούν να συμβάλλουν και στα θέματα της ανάδειξης αλλά και της φύλαξης των μνημείων και αρχαιολογικών χώρων, διότι αυτό δεν είναι υπόθεση μόνο μιας αρχής. Σε ό,τι αφορά την πρώτη σας ερώτηση, ο Ποσειδώνας ήταν θεός της θάλασσας, όπως παράλληλα ήταν θεός και του αλόγου, ήταν θεός. Εδώ είχαμε βέβαια και τη μεγάλη λίμνη Κοπαΐδα, αν το υποθέσουμε ότι ήταν θεός των νερών. Πολλές θεότητες είχαν διάφορα χαρακτηριστικά. Εδώ έχουμε τον οχίστιο Ποσειδώνα, ο οποίος ήταν μία έκφραση παρουσίας στην περιοχή πάνω με ένα χώρο που μπορούσε να συνδυάσει τη θάλασσα από την περιοχή της Εύβοιας μέχρι την άλλη πλευρά. Οι αρχαίοι Έλληνες προτίμησαν να δώσουν αυτό το χαρακτήρα, διότι ήταν ο προστάτης στην περιοχή και εξέφρασε ακριβώς τις επιθυμίες της αμφικτιονίας της οχιστού, για να καλύψει έτσι μια πανελλήνια εμβέλεια στην περιοχή και όχι μόνο στη Βιωτία. Πάνω σε αυτό, κύριε Πάρη, το άγαλμα Ποσειδώνου που βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Αθηνών, μέχρι και στο Αρτεμίσιο, υπάρχει πιθανότητα να προέρχεται την Αλίαρχο? Αυτό δεν θα απαντήσει. Αυτό το έχω καταγράψει στο βιβλίο μου, το έχει δεχθεί. Ιδιαίτερα ο κ. Σαραβαντινός που ήταν έφορας στην εφορία Αμφιβών και έχει αποδεχθεί τη θέση αυτή ότι μάλλον προέρχεται από εδώ, από την Οχιστό. Και αιτιολογούμε για ποιο λόγο, διότι όταν ήρθαν οι Ρωμαίοι πήρανε όλα τα αγάλματα και τα έργα τέχνης να τα μεταφέρουν στην Ιταλία. Αυτά τα αγάλματα φόρτωσαν σε πλοία. Τα πλοία ερχόντουσαν τα περισσότερα για να πάρουν και άλλα από τη Μακεδονία στον κόλπο εδώ της Εύβοιας, από πάνω. Και σε μία θάλασσο ταραχή
έχει βυθιστεί το πλοίο με όλα αυτά τα έργα τέχνης. Και βρέθηκε μετά από ψαράδες αυτό το άγαλμα και υπάρχει στο μουσείο. Οι αρχαιολόγοι δεν έχουν δώσει ακόμα πατρότητα. Ορισμένοι λένε ότι μπορεί να είναι από ιερό των Μακεδόνων, χωρίς να το προσδιορίζουν. Όμως εδώ φαίνεται ξεκάθαρα ακριβώς ο τρόπος και η χρονολογία. Πότε ακριβώς, μετά την καταστροφή της Ελιάρτου, το 100 πέρα από Χριστού, ακριβώς την εποχή εκείνη υπήρχε ο Ρωμαϊκός στρατός με τα πλοία που μεταφέρανε. Και έτσι αυτό το γάλαμα ουσιαστικά ανήκει, προέρχεται από εδώ, από το ιερό της Ορχιστού. Αυτή είναι. Ήσασταν το καλύτερο ακροατήριο σε όλες τις εκδηλώσεις που έχουμε κάνει. Πιο ήσυχο ακροατήριο δεν καταλάβαμε. Να είστε καλά, κύριε Ευχαριστώ.